Φύγε! Είναι πιο έτρομεγα. Φύγε! Πέσε κάτω! Πέστε μαλάκα Γιώργο! Πέστε! Ο άλλος ο παπάρας εκεί πέρα κάνει... Έγινε μου και μορφόλος. Για μένα! Πέστε μαλάκα στο κάνω! Κάτι μου συγκαμίσει μαλάκια. Έλα, εγώ έπεσα! Τα αργίδια. Τα αργίδια. Τα αργίδια. Μαλάκα που πάτε! Φύγε, πρόσεχε πίσω εγώ. Φύγε, Πρόταση! πέφτουμε. Φύγε. Από κάτω τράβα! Περιμένετε! Πάμε, δώσε! Πάμε Νίκο πάλι. Τράβα. Και τα αρζάνα ανεβαίνουν από το βουνό, από τα πλάγια. Δώσε!